Ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσω από αυτά τα ξεκαθαρίσματα λογαριασμών μεταξύ αντίπαλων ομάδων συμμοριών. Και θα ξεκινήσω από εκεί, γιατί είναι προφανές ότι δημιουργείται μεγάλος κίνδυνος για την δημόσια ασφάλεια, ανταλλάσσονται πυροβολισμοί σε πολυσύχναστους χώρους. Παρακολουθώ ότι γίνανε συλλήψεις το τελευταίο διάστημα, αλλά θα ήθελα να μου πείτε για τη γενική εικόνα, δηλαδή αν τελικά σφίγγει ο κλειός γύρω από αυτή την εγκληματική δραστηριότητα ή απλώς κάνουμε κάποιες συλλήψεις. Είναι πάρα πολύ σωστό το ερώτημά σας και είναι και η αγωνία των ανθρώπων και ο φόβος ότι μπορεί σε μια τέτοια συμπλοκή να συμπέσει ένας τυχαίος πυροβολισμός και να χαθεί κάποια ζωή αθώων ανθρώπων. Δεν έχει γίνει μέχρι τώρα. Ακριβώς. Είναι λίγοι άνθρωποι που βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα, αλλά είναι και στην Ευρώπη, σε πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, κυρίως Τούρκοι σε αυτή τη φάση. Τώρα λέτε για τις εγκληματικές οργανώσεις άλλων χωρών που δρούν και στην Ελλάδα, δρούν και στην Ευρώπη, όπως λέτε. Γιατί αναφέρεστε ειδικά στους Τούρκους? Θεωρείτε ότι είναι η πιο επικίνδυνη περίπτωση? Διότι έχουμε πάρα πολλούς νεκρούς Τούρκους, Κούρδους, εν πάση περιπτώσει τουρκικής καταγωγής άτομα, τα οποία έχουν βρει καταφύγιο, λίγοι άνθρωποι, όχι πολλοί, καταφύγιο και στην Ελλάδα. Υπάρχουν πάρα πολλοί στο Παρίσι, για παράδειγμα, στο Βερολίνο. Αυτοί πώς έρχονται στην Ελλάδα? Έρχονται είτε με τη μέθοδο είτε παράνομα. Τους δίνουμε άσυλο? Ή είναι αιτούντες άσυλο. Έχουμε δώσει, έχετε κάποια στοιχεία? Γιατί υπήρξαν θάνατοι, υπήρξαν συλλήψεις. Η εικόνα που διαμορφώνει κυρίως είναι αιτούντες άσυλο. Δεν έχουμε δώσει άσυλο. Όχι, αλλά είναι αιτούντες, παραλαμβάνω, άσυλο. Και οι οποίοι έρχονται εδώ και στη συνέχεια τους αναζητούν οι αντίστοιχοι του οργανωμένου εγκλήματος, κακοποιοί στην Τουρκία. Αυτοί φεύγουν από την Τουρκία για να μην τους καθαρίσουν. Έρχονται εδώ για να κρυφτούν και εν συνεχεία ακολουθούν οι εκτελεστές που τους καθαρίζουν. Ακριβώς. Αυτό γίνεται. Και γίνεται ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Είναι ένα πανευρωπαϊκό φαινόμενο. Αλλά εμείς είμαστε μια μικρή κοινωνία, μια χώρα που είναι πολύ μικρή και αυτά όλα δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα ανασφάλειας. Θέλω να σας πω ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια από τις αρμόδιες αρχές και κυρίως από τη νέα υπηρεσία, την Διεύθυνση Αντιμετώπισης Οργανωμένου Εγκλήματος, η οποία σιγά σιγά πια τους έχει καταγράψει όλους αυτούς. Τους έχετε χαρτογραφήσει, δηλαδή, μου λέτε? Ακριβώς, τους έχει χαρτογραφήσει και καταγράψει. Ναι, έχετε τρόπους να το κάνετε αυτό, αλλά είναι κάτι που... για το οποίο θα έχουμε σύντομα εξελίξεις. Μα είχαμε εξελίξεις ήδη. Συνελήφθησαν 8. Το επόμενο διάστημα. Συνελήφθησαν 8 πριν από λίγες μέρες. Βρέθηκαν 50-49 πιστόλια σε κάποιο σπίτι. Πριν από λίγο καιρό ξαναβρέθηκαν κι άλλοι. Έχουν ταυτοποιηθεί όλες οι υποθέσεις, δηλαδή και οι προηγούμενες δολοφονίες. Είναι ταυτοποιημένοι οι δράστες, αλλά δεν έχουν βρεθεί οι δράστες. Έχουν φύγει από τη χώρα πια, ενδεχομένως. Σε κάθε περίπτωση είμαστε αποφασισμένοι οι υπηρεσίες να εργαστούν συστηματικά για να εξολοθρεύσουν όλο αυτό το φαινόμενο, το οποίο πραγματικά είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και αναφέρθηκα πρώτα στους Τούρκους, γιατί δεν είναι μόνο οι Τούρκοι. Όχι, και Ρώσοι. Οι Τούρκοι, όχι. Οι Τούρκοι είναι επικίνδυνοι, διότι φαίνεται ότι είναι κάποιες αντίληψεις και πολιτισμού άνθρωποι, οι οποίοι μάθαν να λύουν τις διαφορές τους με τα πιστόλια μέσα στους δρόμους, και αυτό δεν είναι ανεκτό. Γι' αυτό λοιπόν έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια, έχουν χαρτογραφηθεί αρκετοί από αυτούς. Είναι εξαιρετικά δύσκολο, διότι διαρκώς αλλάζουν διευθύνσεις κατοικίας, κυρίως ζουν μέσα σε Airbnb, προκειμένου να κρύβονται από τους αντίστοιχους δολοφόνους που τους καταδιώκουν. Αυτοί κρύβονται από την Ελλάδα, δεν μπορούν να κρυφτούν. Ναι, είναι δύσκολο, λέω, επαναλαμβάνω, μέσα από την έρευνα να εντοπιστούν τα πρόσωπα. Γι' αυτό γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια και έχουν καταγραφεί ήδη και προχωράνε οι αρχές σε συλλήψεις, όπως έκαναν πριν από λίγες μέρες. Και νομίζω ότι με συστηματική προσπάθεια... Έχετε τίποτα στα σκαριά που θα το δούμε στη συνέχεια? Νομίζω ότι έχει γίνει μια πολύ σοβαρή δουλειά. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα παρετέρω. Όπως επίσης και πολλοί Αλβανοί κακοποιοί, οι οποίοι έχουν χρόνια στην Ελλάδα, κάποιοι ζουν στην Αλβανία και πια και αυτοί έχουν μεταξύ τους αρκετές διαφορές και επιχειρούν να λύσουν τις διαφορές αυτές στην Ελλάδα. Αυτό είναι το θέμα, ότι μεταφέρουν
τις διαφορές τους επί ελληνικού εδάφους. Ναι, πάντως δεν είναι μόνο η Ελλάδα, αυτό θέλω να ξέρετε. Ή επί ευρωπαϊκού εδάφους. Είναι όλη η Ευρώπη ακριβώς έτσι. Γιατί η Αλβανία είναι πολύ μικρή για να λύσουν εκεί τις διαφορές τους και αναζητούν καταφύγιο οι μεν και ταυτόχρονα οι άλλοι οι οποίοι έρχονται εδώ για να εξοντώσουν τους άλλους. Συνεπώς, εδώ χρειάζεται επίσης μεγάλη προσοχή. Γίνεται μια σοβαρή δουλειά. Έχουν εξαρθρωθεί πολλές ομάδες. Δυστυχώς η αλβανική μαφία είναι πολυάριθμη και πολύ σκληρή. Υπάρχουν πάρα πολλοί μέσα στις φυλακές. Ασχολούνται με σκληρά πράγματα όπως είναι τα ναρκωτικά. Πολλοί συμμετέχουν σε ομάδες εκβιασμών. Από τις φυλακές εξακολουθεί να υπάρχει το αλυσβερίσι μέσα έξω, γιατί είναι κάτι που το είχαμε συζητήσει και στην προηγούμενη συνέντευξη που μου είχατε παραχωρήσει. Και όλη η ιστορία γίνεται με τα κινητά. Οι εντολές που δίνονται από τις φυλακές. Αν μπούμε σε αυτή τη συζήτηση θα κάνουμε πολύ θεωρία συνωμοσίας. Τα κινητά δεν επιτρέπονται στις φυλακές. Κάποιοι κατορθώνουν και βάζουν κινητά μέσα, αλλά θα μπορούσα να σας στείλω ένα report, ένα σημείωμα, πόσες έρευνες γίνονται ξαφνικά από τις υπηρεσίες μέσα στις φυλακές. Ωραία, ας αφήσουμε λίγο στην πάντα το οργανωμένο έγκλημα που σαφώς δημιουργεί κινδύνους ως προς τη δημόσια ασφάλεια. Όμως, αν μου επιτρέψετε μου λίγο, για το οργανωμένο έγκλημα που αποτελεί βασική προτεραιότητα, διότι επηρεάζει πάρα πολύ και τη ζωή των ανθρώπων και την οικονομία, διότι πάρα πολλοί από αυτούς βλάπτουν επιχειρήσεις εκβιάζοντάς τες. Κάποιοι από αυτούς αποφεύγουν τους δασμούς με τα ποτά, τα τσιγάρα, τα καύσιμα κλπ. Σε αυτή την πτυχή θα επανέλθω. Γι' αυτό λοιπόν έχει ιδρυθεί η καινούργια υπηρεσία, η οποία κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχει συλλάβει δεκάδες από τη μέρα που ιδρύθηκε εδώ και 2 μήνες περίπου. Και νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο για να συνεχίσουμε προκειμένου να δώσουμε αποφασιστικά χτυπήματα. Αυτό το κρατάω και θα επανέλθω. Το πολίτη πιο πολύ τον απασχολεί αυτό που ονομάζουμε μικροεγκληματικότητα και κυρίως το ότι μπορεί ανά πάσα στιγμή να μπουκάρουν στο σπίτι του. Τα στοιχεία που παρουσιάσατε δείχνουν βελτίωση. Εγώ θα ήθελα να μου πείτε αν είστε πράγματι ευχαριστημένος, και θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο σε σχέση με τα σπίτια. Πόσα περιστατικά έχουν καταγραφεί, αν έχετε στοιχεία, ξέρω εγώ, πρώτου εξαμήνου 24, και πόσα από αυτά έχουν διαλευκανθεί? Οι εξαρθρώσεις και οι εξιχνιάσεις σημαντικών, μεγάλων και σοβαρών διαρρήξεων, κλοπών κλπ. Έχουν γίνει και είναι σε μεγάλο ποσοστό. Υπάρχει αυτό που λέμε μικροεγκληματικότητα, η οποία συνήθως παράγεται από ένα κοινωνικό ζήτημα. Δηλαδή τους χρήστες ναρκωτικών. Οι χρήστες ναρκωτικών, για να πάρουν τη δόση τους, πρέπει να βρούνε τρόπο, να βρούνε κάποια χρήματα για να πάρουν τη δόση τους. Οι άνθρωποι αυτοί είναι άρρωστοι. Δεν μπορεί να τους γιατρέψει η αστυνομία. Πρέπει να βρεθεί τρόπος, ώστε αυτοί κάπου να περιθάλπονται ως ασθενείς και να μην ενοχλούν το κοινωνικό σύνολο. Και έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα εδώ στην Αθήνα κυρίως. Τώρα γίνεται μια συζήτηση ώστε να περιοριστούν κάπου, έτσι ώστε να τελούν υπό ιατρική παρακολούθηση, ψυχιατρική παρακολούθηση και ταυτόχρονα να μπουν προγράμματα υποκατάστασης, έτσι ώστε να σταματήσουν αυτά τα παιδιά. Πέραν του ΟΚΑΝΑ δηλαδή και άλλα. Και ΟΚΑΝΑ και ψυχίατροι και μια σειρά άλλες ειδικότητες, ούτως ώστε να περιθάλψουμε αυτούς. Αυτοί λοιπόν δημιουργούν το πρόβλημα. Στο κέντρο της Αθήνας, κυρίως στην Αθήνα, οι οποίοι αρπάζουν πορτοφόλια, αρπάζουν τσάντες, μπαίνουν σε μαγαζιά και κάνουν ζημιές. Εγώ σας λέω για τις ληστείες στα σπίτια. Οι ληστείες στα σπίτια... Γιατί έχουμε πολλές και το ερώτημά μου παραμένει. Πόσες από αυτές τις ληστείες, στην Κυψέλη, στο Παγκράτη, στις γειτονιές. Ληστείες δεν έχουμε. Ληστείες στα σπίτια έχουμε. Λέτε διαρρήξεις. Ναι, αυτό εννοώ. Διαρρήξεις. Δεν είμαι ειδική, όπως ξέρετε. Ναι. Όχι, ληστείες δεν υπάρχουν. Είναι ελάχιστες. Θέλω να πω διαρρήξεις που μπαίνουν μέσα και αδειάζουν τα σπίτια. Κυρίως είναι διαρρήξεις στα βόρεια προάστια. Έχουμε τέτοια προβλήματα. Και τώρα πια έχουμε εδώ και αρκετούς μήνες, εδώ και 6 μήνες, έχουμε καταστρώσει ένα σχέδιο όπου έχουμε βάλει πάρα πολλές δυνάμεις για την φύλαξη των γειτονιών αυτών, των συνοικιών αυτών, των πόλεων αυτών,
τα πράγματα είναι καλύτερα, χωρίς να σημαίνει ότι Δηλαδή περιπολίες, εμφανίσεις, αστυνομική παρουσία. Πάρα πολύ, ναι. Να καταλάβετε ότι έχει έρθει στην Αθήνα ένας πληθυσμός αστυνομικών που αγγίζει περίπου τους 700 αστυνομικών, συν το γεγονός ότι οι άμεσες ανταπόκρισης υπηρεσίες, όπως είναι η άμεση δράση και η Δίας, έχουν ενισχυθεί πάρα πολύ. Αλλά το φαινόμενο υπάρχει. Καταστρώνονται σχέδια για κάθε γειτονιά. Ασχολούμαι και εγώ προσωπικά για να δούμε κάποιες υποθέσεις που συμβαίνουν σε κάθε περιοχή, κάποιες δηλαδή ληστείες και κλοπές που συμβαίνουν επανειλημμένα, έτσι ώστε να συλληφθούν αυτοί και συλλαμβάνονται. Τώρα το άλλο μεγάλο πρόβλημα της καθημερινότητας είναι η ενδοοικογενειακή βία και η βία βέβαια των ανηλίκων. Θέλω να σας ρωτήσω πού αποδίδεται την έξαρση αυτή που υπάρχει ως προς την ενδοοικογενειακή βία. Είναι κάποιοι παράγοντες που μεσολάβησαν τα τελευταία χρόνια, COVID, εγκλισμός, ένταση της οικονομικής ανασφάλειας. Είναι και το γεγονός ότι σήμερα ανοίγουν πιο εύκολα τα στόματα από ό,τι στο παρελθόν. Πώς το έχετε αξιολογήσει αυτό? Δεν υπάρχει έξαρση του φαινομένου. Το αντίθετο θα έλεγα ότι υπάρχει μείωση στο φαινόμενο. Υπάρχει όμως αύξηση, ατελείωτα περιστατικά, αύξηση των καταγγελιών. Άνοιξαν στόματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, κυρία Τρέμη. Άνοιξαν στόματα με την έννοια ότι μια γυναίκα η οποία υφίστατο για πολλά χρόνια βία, ανοίγει το στόμα της, καταγγέλει στο τμήμα, συλλαμβάνεται ο δράστης, προστατεύεται αυτή, προστατεύεται τα παιδιά της και μπαίνει μια διαδικασία και η προστασία από το έγκλημα, τη βία δηλαδή, και κοινωνική προστασία. Γιατί έχουν καθιερωθεί, έχουμε ιδρύσει και σπίτια ασφαλείας, όπου μπορεί μια γυναίκα για λίγες ώρες, για λίγες μέρες να μένει εκεί με αυτή τα παιδιά της, με ασφάλεια, μέχρι ότου συλληφθεί ο δράστης και προσαχθεί στον εισαγγελέα. Άρα λοιπόν δεν έχουμε έξαρση του φαινομένου, έχουμε αύξηση των περιστατικών που καταγγέλλονται. Και αυτό είναι πάρα πολύ παρήγορο. Θέλω να σας πω ότι φέτος αγγίζουμε, και το λέω με λύπη πραγματικά και θλίψη, ότι έχουμε 13.000 συλλήψεις. 13.000 άνθρωποι έχουν συλληφθεί για κακοποίηση. Από την αρχή του χρόνου είσαμε τώρα. Ακριβώς. Πέρσι ήταν 5.900, 6.000. Έχουμε ξεπεράσει το 100%, το διπλασιασμό δηλαδή. Και αυτό δείχνει τη δραστηριότητα της αστυνομίας από τη μια πλευρά. Δείχνει όμως και την έκταση του φαινομένου. Αλλά δείχνει και την έκταση του φαινομένου. Και απορώ ειλικρινά ότι στη σημερινή εποχή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, τα στατιστικά δείχνουν ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι πρωτίστως, έχουν ψυχικές ασθένειες, είναι χρήστες ουσιών, έχουν σχέση με το αλκοόλ, ή κάποιοι είναι της φιλοσοφίας ότι το να είσαι βίαιος είναι μια κανονικότητα. Λοιπόν, για όλους αυτούς υπάρχει ο εισαγγελέας και υπάρχει το δικαστήριο, η νέα πολύ αυστηρή νομοθεσία, η οποία πραγματικά ελπίζω και εύχομαι να συνετιστούν όλοι αυτοί οι οποίοι προβαίνουν σε αυτές τις απεχθείς πράξεις. Το ίδιο είναι και το θέμα της βίας των ανηλίκων. Αυτά δεν είναι αστυνομικά θέματα, όπως αντιλαμβάνεστε. Είναι κοινωνικά ζητήματα και πρέπει να κοιτάξουμε συνολικά στον καθρέφτη μας ως κοινωνία. Η βία των ανηλίκων επίσης είναι ένα πάρα πολύ ανησυχητικό θέμα. Και αυτή πάλι συνδέεται, όχι με έξαρση, συνδέεται με αύξηση των καταγγελιών. Συνδέεται με πολλές συλλήψεις και επίσης συνδέεται με μια νέα νομοθεσία που είναι πιο αυστηρή σε ό,τι αφορά τους γονείς ή αυτούς που ασκούν την επιμέλεια, που δεν ασκούν την επιμέλεια ουσιαστικά, όπως επίσης και νέες διατάξεις που έρχονται σε λίγες μέρες μετά τις γιορτές, οι οποίες θα αυστηροποιήσουν τις ποινές προς τους ασκούντες την επιμέλεια και ταυτόχρονα θα διαφοροποιήσουν τις ποινές τους προς τα παιδιά. Γιατί το παιδί τώρα. Ναι, η μεταχείριση του παιδιού είναι δύσκολη υπόθεση, του ανηλίκου. Άρα λοιπόν χρειάζεται προσοχή εκεί. Στα 15 δεν είναι και. Ναι, ακριβώς γι' αυτό το λόγο λοιπόν, επειδή είναι πολύ ευαίσθητο ζήτημα. Αλλά προσέξτε όμως, δεν χρωστάει τίποτα το παιδί μιας φιλήσυχης, φιλιρινικής οικογένειας να υφίσταται τη βία κάποιου. Η βασική ευθύνη είναι της οικογένειας. Ακριβώς. Μπορούσα να πω την προσωπική μου άποψη. Τώρα, πολύ καλό το panic button και γενικά όλα τα button. Το ζήτημα είναι αν μπορεί, αν έχει δηλαδή πρακτικά τη δυνατότητα η αστυνομία να ανταποκρίνεται άμεσα. Εγώ θέλω να μου πείτε αν το έχετε χρονομετρήσει. Αν κάποιος πατήσει ένα κουμπί, το panic button,
σε πόσο χρονικό διάστημα θα δει? Νομίζω δεν θα περάσει το δεκάλεπτο. Δεν θα περάσει το δεκάλεπτο. Μιλάω για την Αττική. Για τις υπόλοιπες περιοχές, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ πιο εύκολο και είναι πολύ πιο κοντινές οι αποστάσεις. Αλλά ακόμα και αν υπάρχει μακρινή απόσταση σε κάποια επαρχία, για παράδειγμα, θα φτάσει το περιπολικό της αστυνομίας πάρα πολύ γρήγορα. Αλλάζω πεδίο. Αποκαλύφθηκε πρόσφατα μια πραγματικά τερατώδης υπόθεση. Αναφέρομαι στον αστυνομικό της Βουλής. Διαβάζουμε ότι είχε διαγνωστεί με ψύχωση και εν συνεχεία, παρά την συγκεκριμένη διάγνωση, πέρασε το ψυχομετρικό τεστ και, εν πάση περιπτώσει, υπήρχαν και πολλά άλλα στοιχεία, τα οποία με έναν τρόπο ήταν κραυγαλαία, που θα έπρεπε να υποψιάσουν την Ελλάς ότι πρόκειται για μια ιδιόμορφη και επικίνδυνη περίπτωση ανθρώπου. Τι έγινε σε αυτή την περίπτωση? Υπήρξε παράληψη, υπήρξε αμέλεια, υπήρξε λάθος? Μήπως αυτό το σύστημα ελέγχου της ψυχικής κατάστασης των αστυνομικών μας τελικά έχει τρύπες, δεν γίνεται με σωστό τρόπο? Σας απασχολεί αυτή η πτυχή που σας λέω τελευταία? Καταρχήν, τα ψυχομετρικά που λένε, πρέπει να διευκρινίσουμε ορισμένα πράγματα. Τα ψυχομετρικά, οι ψυχομετρικές εξετάσεις της αστυνομίας αφορούν την ικανότητα του φέρειν οπλισμό. Άρα πρέπει να αλλάξει. Λοιπόν, μα γιατί να αλλάξει? Αυτά είναι διεθνή πρότυπα εξετάσεων που γίνονται σε όλο τον κόσμο. Μισό λεπτό, θα σας εξηγήσω λίγο. Ναι. Μάλιστα, τα ψυχομετρικά της αστυνομίας τελευταία φορά προσαρμόστηκαν προς το καλύτερο, αντιγράφοντας τα πρότυπα των ενόπλων δυνάμεων, το 2021. Τώρα, λοιπόν, πάλι θα υπάρξει μια βελτίωση τους περαιτέρω. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι με τις ψυχικές ασθένειες και την αξιολόγηση κάποιος ψυχασθενούς. Ναι. Αν έχει την ψυχική, αν είναι ψυχιατρικά ικανός, να το πω έτσι πολύ απλά. Αυτό, κυρία Τρέμη, είναι δουλειά των γιατρών. Οι γιατροί αποφασίζουν, οι γιατροί αποφάσισαν πριν από λίγες μέρες στο 414 ψυχιατρικό νοσοκομείο της Παντέλης σε τι κατάσταση είναι αυτός ο άνθρωπος, παύλα αστυνομικός. Λοιπόν, οι γιατροί αποφασίζουν και υπάρχουν γιατροί οι οποίοι του βλέπουν ατομικά ο ψυχίατρος, ατομικά ο ψυχολόγος και μετά επιτροπές. Όλοι αυτοί λοιπόν εξετάζουν διαρκώς οποιονδήποτε έχει πρόβλημα. Και θέλω να σας πω το εξής ακόμη, ότι στις υπηρεσίες εχμής, δηλαδή στην άμεση δράση που είναι 4.500 άνδρες και γυναίκες, στα ΜΑΤ που είναι 3.500 άνδρες και γυναίκες και σε μια σειρά άλλες υπηρεσίες εχμής, υπάρχει in-house μέσα ψυχίατρος, ο οποίος και ψυχολόγος, ο οποίος σε καθημερινή βάση, σε κάθε 6 μήνες εξετάζει τους συγκεκριμένους ανθρώπους και όποτε υπάρχει πρόβλημα σε καθημερινή βάση. Πώς διέφυγε αυτό το πράγμα? Άρα λοιπόν είναι θέμα ιατρικό αυτό. Είναι θέμα το τι αξιολογούν κάθε φορά οι γιατροί. Από εκεί και πέρα θέλω να πω δηλαδή ότι εάν ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο οποίος παραπέμφθηκε στις επιτροπές, στους ψυχιάτρους, στην ψυχιατρική υπηρεσία και στις ψυχιατρικές επιτροπές, οι οποίες εξετάζουν, αυτά είναι ζητήματα ιατρικά. Εάν οι γιατροί τώρα έχουν κάνει λάθος ή όχι, υπάρχει ανάκριση, τα οποία θα τα δει όλα αυτά τα ζητήματα. Αλλά θέλω να πω ότι πρέπει να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους σωστά. Η Ελλάς εδώ πρέπει να ελεγχθεί εάν όταν έγινε καταγγελία επιλήφθηκε αμέσως και επιλήφθηκε αμέσως και έγινε δικογραφία και εστάλει στον εισαγγελέα και μετά στη συνέχεια έγινε ανάκληση της καταγγελίας και ούτω καθεξής, για να μην μπούμε στις λεπτομέρειες. Έγινε ανάκληση της καταγγελίας. Γι' αυτό λοιπόν, άρα λοιπόν, για να τελειώνουμε με αυτό το θέμα, γιατί κοιτάξτε, υπάρχει ο αστυνομικός, αλλά υπάρχει και ο άνθρωπος και προφανώς και η αστυνομία είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας συνολικά. Ναι. Και εκεί υπάρχουν κάθε είδους άνθρωποι. Όταν όμως είναι αστυνομικός και επειδή έχει αυτήν την ιδιαίτερη αποστολή που είναι η ασφάλεια, ακριβώς για αυτόν τον λόγο υπάρχουν όλες αυτές οι διαδικασίες αξιολόγησης ψυχικής ικανότητας, στις οποίες υπευλήθη ο συγκεκριμένος και υπάρχουν τα συγκεκριμένα πορίσματα. Ότι μπορεί εκεί να θα μην δούμε έγινε λοιπόν, σωστή αξιολόγηση. ας περιμένουμε να δούμε την ανάκριση, τι ακριβώς θα αποδώσει και σε ποιον. Άλλο μεγάλο και σημαντικό θέμα, διαφθορά στην αστυνομία. Πρόσφατα, με βάση πληροφορίες που προήλθαν από την Interpol, 3 αξιωματικοί της αστυνομίας απεδείχθη και έγιναν και οι απαραίτητες κινήσεις ότι ήταν μέλη διεθνούς κυκλώματος εμπορίας ναρκωτικών.
έχω την εντύπωση, δύσκολα μπορώ να πιστέψω ότι αυτό είναι συμπτωματικό, ότι είναι δηλαδή το μοναδικό που συμβαίνει. Και βλέπω ότι η Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων, μετά από αξιοσημείωτες αλλαγές στη σύνθεσή της που έχουν γίνει, κινείται εντατικά προς αυτή την κατεύθυνση. Έχετε κάποια στοιχεία να μου πείτε, δηλαδή πόσες περιπτώσεις διερευνήθηκαν φέτος και τι αποτέλεσμα έχει παραχθεί από αυτή την έρευνα? Μου επιτρέπετε να σας διορθώνω, Ναι, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Όχι, η χαρά μου, γιατί δεν είμαι βαθύς γνώστης του θέματος. Καταρχήν δεν έχει καμία σχέση η Ιντερπολ. Α, δεν ήταν η Ιντερπολ. Δεύτερον, εδώ και λίγο καιρό από τη μέρα. Μην διορθώνετε εμένα, να διορθώνετε και τους άλλους συναδέλφους που το γράψαν. Να μας διορθώσετε όλους. Δυστυχώς, γύρω από την αστυνομία διαρκώς κυκλοφορούν πολλά πράγματα τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Γιατί είναι ένα θέμα που προσελκύει την προσοχή του κοινού. Κοιτάξτε, όταν πήγα στο Υπουργείο, συμπληρώνω σε λίγες μέρες, σε 20 μέρες, νομίζω σε 20 μέρες, 25 μέρες, συμπληρώνω ένα χρόνο στο Υπουργείο. Όταν λοιπόν ήρθα στο Υπουργείο, ήρθα σε επαφή με τη Europol, ναι. Η Europol, σωστά. τη γαλλική αστυνομία, τη βελγική αστυνομία και διάφορους άλλους, οι οποίοι είχαν συλλέξει τα προηγούμενα χρόνια, είχαν σπάσει, είχαν αποκωδικοποιήσει μία εφαρμογή στα κινητά που λέγεται SkyCC. Το SkyCC είναι, παραδείγματος χάρη, όπως το WhatsApp, στο οποίο μιλάμε ή θεωρούμε ότι μιλάμε με ασφάλεια. Μάλιστα, το SkyCC, για να το χρησιμοποιήσει κανείς τότε, έπρεπε να πληρώσει μια υπηρεσία και να έχει ένα κωδικό. Δεν έμπαινε όποιος να είναι μέσα. Γι' αυτό λοιπόν αυτή την εφαρμογή την προτίμησαν οι εγκληματίες. Έτσι λοιπόν έσπασε από τους Γάλλους η εφαρμογή αυτή και ξαφνικά αποκαλύφθηκαν περίπου 4.500 υποθέσεις, 54.000 συνομιλίες και κάποια εκατομμύρια μηνύματα που αφορούν Έλληνες ή ελληνικού ενδιαφέροντος εγκλήματα. Μέσα σε αυτά τα εγκλήματα υπάρχουν διάφορες εγκληματικές πράξεις όπως ναρκωτικά κλπ. Και υπάρχουν και θέματα διαφθοράς. Όλη αυτή η υπόθεση λοιπόν πρέπει να χειροκροτείται από όλους μας με την έννοια ότι βγάζουμε στην επιφάνεια και αποστέλουμε στους αγγελείς υποθέσεις οι οποίες θα είχαν θαυτεί και σε ό,τι αφορά το έγκλημα. Προχθές λοιπόν προφυλακίστηκε ένας αξιωματικός της Ελλάς, κατηγορήθηκαν άλλοι 2 και προφυλακίστηκαν άλλοι 3 κακοποιοί εγκληματίες, Αλβανοί και Έλληνες ναρκοδιακινητές. Άρα λοιπόν. Είναι θέμα η διαφθορά στην αστυνομία. Μισό λεπτό. Δεν είναι μόνο στην αστυνομία. Όπου υπάρχει ησυχία στη διαφθορά, εκεί να ανησυχείτε. Στην αστυνομία αυτή τη στιγμή υπάρχει μια υπηρεσία την οποία εγώ ενίσχυσα μόλις ήρθα, η οποία είναι Κέρβερος, η οποία βρίσκεται κάθε μέρα κοντά στις υπηρεσίες. Αυτή είναι άλλη εικόνα που περιγράφεται. Ναι. Γιατί η εικόνα η προηγούμενη ήταν κάπως διαφορετική. Λοιπόν, δηλαδή κάτι καταγγελίες στα συρτάρια ξεχνιόντουσαν. Μπαίνα στο αρχείο. Εγώ σας λέω τι συμβαίνει σήμερα. Είναι Κέρβερος αυτή η υπηρεσία. Προχθές έπιασε 20 άτομα, συνέλαβε 20 άτομα στη Χαλκιδική. Κατηγορήθηκαν όλοι και έχουν βαριά πρόστιμα για να μην εγγυήσεις, για να μην προφυλακιστούν. Θυμάστε στην εφορία Χαλκίδος, στην εφορία Κέρκυρας και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν υπάρχει μια υπηρεσία που δουλεύει. Ναι, και προσέξτε. Όλες αυτές οι κομπίνες, με συγχωρείτε κύριε Υπουργέ, όλες αυτές χρειάζονται, να το πω εντός εισαγωγικών, χρειάζονται τον αστυνομικό τους. Δηλαδή έχουμε πολλές περιπτώσεις που σε αυτού του είδους τις εγκληματικές δραστηριότητες εμπλέκονται κάποιοι αξιωματικοί της ελληνικής αστυνομίας. Ναι, εμπλέκονται δηλαδή, εκεί. Προστασία σε μαγαζί χωρίς τη βοήθεια αστυνομικού δεν είναι και εύκολο πράγμα να γίνει. Εντάξει. Έχετε δίκιο εν μέρη. Έχετε δίκιο εν μέρη. Γι' αυτό το λόγο έχουν γίνει πολλά πράγματα και αυτή τη στιγμή γίνεται μια πραγματικά εκαθάριση. Και μέσα από την Υπηρεσία Ιστορικών Υποθέσεων, αλλά και μέσα από την αυτοκάθαρση των υπηρεσιών. Υπάρχει πρόβλημα, αλλά υπάρχει πρόβλημα σε όλο το δημόσιο, όχι μόνο στην αστυνομία. Απλά της αστυνομίας είναι πιο σοβαρό, γιατί ο αστυνομικός ξέρει το σύστημα από μέσα πώς δουλεύει και άρα μπορεί να είναι πιο σκληρός εγκληματίας ως προς τη διαφθορά εννοώ. Όμως, αυτό που θέλω να απευθύνω ως μήνυμα αυτή τη στιγμή στους τηλεθεατές σας και στους
χρήστες του Newsbomb είναι ότι πραγματικά γίνεται μια σοβαρή δουλειά από την Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων. Και θα έχουμε κι άλλες. Μέσα από το SkyCC προκύπτουν διαρκώς, κυρίως για τους εγκληματίες. Μαθαίνω ότι οι εγκληματίες που χρησιμοποιούσαν το SkyCC άρχισαν να αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να ανησυχούν πάρα πολύ. Με το λαθρεμπόριο καυσίμων, που η εικόνα που έχουμε είναι ότι η Άνθη ζει και βασιλεύει. Και που και εκεί χρειάζεται η συνέργεια ενός επίορκου αστυνομικού. Μπορείτε να μου πείτε, έχει περιοριστεί αυτή η δραστηριότητα? Γιατί... Πάλι θα σας διορθώσω λίγο. Δεν έχει σχέση ο αστυνομικός με τα καύσιμα. Με τα καύσιμα έχει σχέση. Ποιος ειδοποιεί το πρατήριο ότι θα γίνει έλεγχος? Μα δεν κάνει η αστυνομία απλώς του ελέγχου. Δεν ανήκει στην αστυνομία αυτό το αντικείμενο στενά. Με ευρία έννοια ανήκει. Στα καύσιμα είναι το Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος. Τον έλεγχο ποιος τον κάνει? Η ΑΑΔΕ, δηλαδή τα τελωνεία. Και η αστυνομία συμπαρίσταται. Όμως τώρα. Άρα έχει πληροφορία ο αστυνομικός. Μισό λεπτό. Άρα λοιπόν. Άρα μπορεί να τη δώσει. Ναι. Γιατί λέτε όμως, γιατί δεν λέτε για τον αστυνομικό θα το κάνει, γιατί δεν το κάνει κάποιος άλλος? Γιατί υπάρχει αυτό, γιατί μου λέτε για τον αστυνομικό? Δεν καταλαβαίνω. Έχω τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη. Αν μου λέτε για αυτόν τον λόγο, έχω λοιπόν να σας πω το εξής. Δεν έχω τον Υπουργό της Ενέργειας. Λοιπόν, και ρωτάω για το δικό σας αντικείμενο. Μην θεωρήσετε ότι υπάρχει κάποια προκατάληψη ή ότι δεν αντιλαμβάνομαι ότι το πρόβλημα είναι ασφαλώς ευρύτερο. Αλλά από εσάς θα ρωτήσω για την αστυνομία. Λοιπόν, μια χαρά. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θέλω να σας πω την εξής απάντηση να σας δώσω. Πρώτον, ότι πριν από λίγες μέρες η αστυνομία έκλεισε 6 πρατήρια. Έχουμε πολλά ακόμα να κλείσουμε. Θα τα κλείσουμε όμως, να το ξέρετε αυτό. Γιατί η αστυνομία σε λίγες μέρες, σε λίγες εβδομάδες, έχω συνεννοηθεί με τον Υπουργό, μάλλον ο Πρωθυπουργός έδωσε στο Υπουργικό Συμβούλιο την έγκριση και συμφώνησε ο Υπουργός Ενέργειας, ούτως ώστε η αστυνομία αυτή, η συγκεκριμένη υπηρεσία, η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Οργανωμένου Εγκλήματος, να μπορεί να κάνει μόνη της, χωρίς να ειδοποιεί κανέναν άλλον, ελέγχους. Και τότε θα δείτε ακόμα περισσότερα αποτελέσματα. Αλλά να ξέρετε ότι γίνεται ένας αγώνας πρώτον για από όλα αυτά που μου λέτε, εγώ καταλαβαίνω ότι κάποιος τους ζορίζεται. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν ξέρω αν αισθάνεστε πολύ άνετα ή αν ανησυχείτε λιγάκι. Αυτό είναι δικό μου θέμα. Αυτό είναι ένα ζήτημα που αφορά εμένα ως αρμόδιο για την ασφάλεια της χώρας και για την καταπολέμηση όλων των εγκληματικών δραστηριοτήτων, αλλά είναι και αυτό και χάνονται πάρα πολλοί πόροι, πολύτιμοι πόροι. Και επίσης ότι υπάρχει ένα άλλο ζήτημα, ότι ο υγιής τίμιος πρατηριούχος πουλάει πιο ακριβά από τον κλέφτη, αυτόν ο οποίος είναι νοθευτής ή κλέβει με τα λογισμικά. Γιατί η μόδα τώρα είναι αυτή. Και πάνω σε αυτό γίνεται πολύ μεγάλη δουλειά και θα δείτε αποτελέσματα. Θα δούμε και πολλά άλλα, είπατε. Και πολλά άλλα. Και σας λέω, ξέρετε γιατί? Διότι δεν καθόμαστε ήσυχοι, δουλεύουμε συστηματικά και έχουμε πιάσει όλες τις πλευρές του εγκλήματος για να τις εξολοθρεύσουμε. Ας πάμε λίγο στην ευρύτερη εικόνα, η οποία πάλι σχετίζεται και με την ασφάλεια με έναν τρόπο και ίσως και πιο επικίνδυνο. Τόση καθεστώτος Άσαντ, εκτός από την Ρωσία, το Ιράν και η Χεσμολάχ είναι μεγάλοι ηττημένοι σε αυτή την ιστορία. Σκέφτομαι μήπως ο ηττημένος του περάσει από το μυαλό η ιδέα για ασύμμετρα χτυπήματα στις ΗΠΑ, στην Ευρώπη, ακόμη και στην Ελλάδα. Ο ηττημένος. Ο ηττημένος, ο πληγωμένος, ο λαβωμένος, μήπως μπει στη λογική του ασύμμετρου χτυπήματος. Ποιον εννοείται από το Ιράν. Το Ιράν, μάλιστα. Σωστό. Κοιτάξτε, καταρχήν είναι θετικό το γεγονός ότι ο Άσαντ δεν υπάρχει. Γιατί ήταν ένας δικτάτορας ο οποίος δυστυχώς στην κυριολεξία ήταν σφαγέας ενός τμήματος του λαού του μέσα από έναν εμφύλιο. Και η διακυβέρνησή του φαίνεται ότι δεν είχε αποτελέσματα. Εννοώ ότι εντάξει, ξεκίνησε το 12, το 11 ο πόλεμος, αλλά ουσιαστικά δεν βελτιώθηκε τίποτα με την παρουσία του τόσα χρόνια εκεί πέρα. Συνεπώς, ορθώς δεν υπάρχει. Το δεύτερο είναι... Με το τι έχουμε να κάνουμε δεν το ξέρουμε ακόμα πάντως. Τώρα, το δεύτερο είναι ότι πράγματι έχουμε μία ήττα του Ιράν πρωτίστως και της Ρωσίας και της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ δεν είναι τα καλύτερα παιδιά.
Όχι, όπως επίσης και το Ιράν. Και αυτές τις σκέψεις που σας περιέγραψα πριν τους περνάνε πολύ στο μυαλό και το έχουν αποδείξει. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι δεν πιστεύω σε αυτά, ότι μπορούν αυτοί να κάνουν κάτι, το Ιράν να χτυπήσει δηλαδή, εννοώ μέσα από τις τακτικές του δυνάμεις. Μεγάλα χτυπήματα εννοώ. Τρομοκρατικές ενέργειες. Ωραία, τώρα το είπατε καλά νομίζω, για να συμφωνήσουμε. Αυτό για το οποίο ανησυχώ είναι το θέμα της ασφάλειας. Αν δηλαδή αυτοί μπροστά στην απόγνωσή τους και την ήττα τους, μήπως επιχειρήσουν για μια ακόμη φορά, όπως κάνουν στα προηγούμενα χρόνια, να μεταφέρουν το θέατρο επιχειρήσεων μέσα από τρομοκρατικές ενέργειες στην Ευρώπη, για παράδειγμα. Ναι. Λοιπόν, αυτό σημαίνει αυτό ότι μπορούμε να το αποκλείσουμε. Εμείς να το αποκλείσουμε ως υπόθεση, όχι. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε στοιχεία, δεν έχουμε κανένα στοιχείο ότι αυτοί σκέφτονται αυτό, αλλά εμείς πρέπει να λαμβάνουμε μέτρα. Μέτρα στα σύνορά μας, μέτρα στο εσωτερικό της χώρας, μέτρα η Ευρώπη συνολικά, έτσι ώστε να αποφύγουμε πιθανές αντιδράσεις μέσα από τέτοια χτυπήματα. Άρα λοιπόν το θέμα της ασφάλειας, γιατί μιλάμε για το μεταναστευτικό κλπ. Αλλά για μένα το θέμα της ασφάλειας είναι το κυρίαρχο, το πρωτεύον, η προτεραιότητά μας και η λήψη μέτρων πάνω σε αυτό. Η Ελλάδα είναι στο πιο hot σημείο. Το μεταναστευτικό είναι κάτι που θα πρέπει να μας ανησυχεί. Πάντα να μας ανησυχεί, ανεξαρτήτως των γεγονότων. Απλώς τα θερμά γεγονότα πολλές φορές μπορεί να προκαλέσουν ένα σπινθήρα και ροές. Δεν φαίνεται να έχουμε τέτοια προβλήματα προς το παρόν και δεν θα έχουμε, πιστεύω. Ούτε όμως έχουμε επιστροφή στη Συρία, όπως λένε κάποιοι. Δεν υπάρχουν επιστροφές στη Συρία αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι προφανώς όλοι από τους απλούς πολίτες, τους Σύριους που είναι εκτός Συρίας, μέχρι τις κυβερνήσεις, όλοι κοιτάζουν να δουν με ποιον τρόπο θα έρθουν σε επαφή με τους σημερινούς κυβερνώντες στη Συρία και με ποιον τρόπο θα μείνει η Συρία ενωμένη και ασφαλής. Ένας άλλος παράγοντας που θα παίξει ρόλο είναι ποιο θα είναι το μέλλον των Κούρδων. Ασφαλώς. Και αυτό είναι θέμα ασφάλειας της περιοχής. Διότι αφενός μεν το κουρδικό έθνος είναι πολύ μεγάλο, ναι μεν σε κατάτμιση, αλλά πολύ μεγάλο, και στη Συρία κατέχει ένα σημαντικό ποσοστό της χώρας και αποτελεί πολλά αντίβαρα στην περιοχή και παράγοντα ισορροπίας, και ταυτόχρονα αν θα επιχειρήσουν είτε οι Τούρκοι είτε κάποιοι άλλοι να τορπιλήσουν την ενότητα της Συρίας ή την παρουσία των Κούρδων εκεί. Νομίζω ότι κάθε μέρα γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια από την Ευρώπη πρωτίστως, τις αραβικές χώρες οι οποίες είναι γειτονικές και έχουν άμεσο συμφέρον από τη σταθερότητα της Συρίας και είναι και Σουνίτες, οι Αιγύπτιοι, οι Σαουδάραβες, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Όλοι αυτοί βλέπουν με αγωνία και παρακολουθούν εκ του σύνεγγες την κατάσταση, γιατί φοβούνται μήπως όλη αυτή η πραγματικότητα που διαμορφώνεται πυροδοτήσει κάτι στην περιοχή. Γιατί είναι και εξαιρετικά ρευστά τα πράγματα. Ακριβώς. Τώρα θα σας κάνω μερικές προσωπικές ερωτήσεις για να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Είπατε πριν ότι σε 20 μέρες κλείνεται ένα χρόνο. Έχετε σε αυτό το χρονικό διάστημα κάνει σημαντικές παρεμβάσεις από τότε που αναλάβατε το πόστο, και ανάμεσα στις οποίες άλλωστε είναι και η δημιουργία του ελληνικού FBI, όπως το λέμε. Σκέφτεστε, γιατί εσείς σταματημό δεν έχετε, σκέφτεστε καμία άλλη βαθιά αναδιάρθρωση? Ναι, βέβαια. Η μεγάλη και βαθιά αναδιάρθρωση που δεν σκέφτομαι, προχωράω, είναι μετά από πολλά χρόνια. Το 2000 είχα πάει πολύ νεαρός και εγώ σε ηλικία και κατέθεσα το νόμο, ένα νομοσχέδιο που δημιουργήσαμε το αρχηγείο της ελληνικής αστυνομίας. Μέχρι τότε δεν υπήρχε αρχηγείο, υπήρχε το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης τότε. Τώρα λοιπόν έρχεται ένα νέο νομοσχέδιο, θα ψηφιστεί αρχές του χρόνου, το οποίο αναδιοργανώνει πλήρως όλη την ελληνική αστυνομία, δημιουργώντας νέες υπηρεσίες, καταργώντας παλιές και μια σειρά ζητήματα που αφορούν την εκπαίδευση. Άρα λοιπόν δηλαδή. μεγάλη θεσμική αλλαγή, δομική αλλαγή. Ναι. Αν στην αξιολόγηση που κάνετε υπάρχει κάτι που θεωρείτε σε αυτό το χρονικό διάστημα ότι ήταν λάθος, ήταν προς λανθασμένη κατεύθυνση, αν θέλετε μου το λέτε και αν θέλετε να μου πείτε και όλα, εφόσον συντρέχει κάτι τέτοιο, πώς θα το διορθώνατε? Ναι, κοιτάξτε, είναι πολύ σωστό το ερώτημά σας.
όταν πρωτοπήγα στο Υπουργείο νεαρός ηλικία το 1999, μου φέρνανε να απογράψω φακέλους. Ήμουν έμπειρος υπουργός, γιατί ήμουν πολλά χρόνια υφυπουργός, όπως θυμάστε. Ναι. Και μου φέρνανε φακέλους να υπογράψω, οι οποίες μετά από. Άρχισα να τις ανασχετώ. Και παρατήρησα έναν ταξίαρχο που μου έφερε φακέλους και έγινε ένα βουνό από φακέλους στο γραφείο μου μέσα, χωρίς να τους υπογράφω εγώ. Αλλά κάποια στιγμή, όταν ρώτησα τι είναι αυτά όλα που μου φέρνεις εδώ, μήπως είναι ανυπόγραφα από τους προηγούμενους, και μου λέει ο άνθρωπος πολύ ειλικρινά, βεβαίως μου λέει, είναι ανυπόγραφα από τους προηγούμενους. Και γιατί τα φέρνεις, το ρώτησα σε μένα, γιατί μου λέει πρέπει να υπογραφούν. Και να σας πω ενδεικτικά, και μου αναφέρει 3 φακέλους, οι οποίοι ήταν και οι 3 φάκελοι φωτιά. Δηλαδή έπρεπε να υπογραφούν για να ρυθμιστούν κάποια θέματα πολύ σημαντικά για την ασφάλεια των πόλεων, θυμάμαι τότε. Κατά τον ίδιο τρόπο, όταν πρώτο ήρθα εδώ, προσπάθησα πριν από 1 χρόνο περίπου, 7 του Αγιαννίου, ναι, 7 Ιανουαρίου, προσπάθησα πολύ γρήγορα να δω ποια είναι τα σύγχρονα προβλήματα, γιατί τα προβλήματα αλλάζουν. Ας πούμε, εάν πριν 10 χρόνια δεν υπήρχε θέμα ενδοοικογενειακής βίας, εννοώ δημόσια, δεν υπήρχε διαχείριση. Τώρα υπάρχει όλο αυτό. Και κάθε φορά προσπαθώ λοιπόν τι θέλω να διορθώνω συνέχεια, να ανακαλύπτω τα καινούργια προβλήματα που απασχολούν τον κόσμο, τους πολίτες, και να μπορώ πολύ γρήγορα μαζί με τις υπηρεσίες να τρέχουμε για να τα διαχειριστούμε. Αυτό λοιπόν θέλω να το κάνω ακόμα πιο γρήγορα. Αυτό απαιτεί και εκπαίδευση και επανεκπαίδευση αστυνομικών, γιατί για να μπορέσουν να κατανοήσουν και να αντιμετωπίσουν τα σύγχρονα προβλήματα πρέπει να έχουν και κάποια ανάλογη βοήθεια προς αυτή την κατεύθυνση. Μόνο που υπάρχει κάτι που είναι αναντικατάστατο, και αυτό είναι το πολιτικό αισθητήριο και το πολιτικό κριτήριο και η ικανότητα του πολιτικού για διακυβέρνηση και καθοδήγηση και τελικώς αποτέλεσμα. Και αυτό είναι δουλειά του πολιτικού. Γράψατε ένα βιβλίο. Στον ίδιο δρόμο κυκλοφορείτε από τις εκδόσεις Πατάκη. Εγώ είμαι στην αρχή, εκεί στην γλυκιά ατμόσφαιρα του χωριού, ναι, που μεγαλώσατε, το νησί Μαθίας. Και δηλαδή στη φάση των παιδικών εφηβικών χρόνων. Τέλεια. Δεν μπορώ να σας πω. Πολύ γλυκά πράγματα. Δεν μπορώ να σας πω συνολικά τη γνώμη μου για το βιβλίο ακόμα. Θα σας την πω όταν το τελειώσω. Πώς αποφασίσατε να γράψετε αυτό το βιβλίο? Νομίζω είναι μια κατάθεση ενός ανθρώπου πρωτίστως, ο οποίος έζησε μία περίοδο μεταβατική όπου υπήρξε μια μεγάλη κοινωνική κινητικότητα στη χώρα, και ήθελα να δώσω το παράδειγμα ενός παιδιού από μια φτωχή οικογένεια σε ένα χωριό, τυπικό χωριό παιδινό, με ποιον τρόπο κινήθηκα, αλλά με κίνησε και η διαδικασία, πέρα από την προσωπική μου ικανότητα, με κίνησε η κοινωνική διαδικασία της μετεξέλιξης και της κινητικότητας. Και θέλω αυτό δηλαδή να το απευθύνω σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους τους νέους, ότι υπάρχει δυνατότητα στη χώρα αυτή για να εξελιχθεί κάποιος. Και το δεύτερο είναι, ήθελα να καταθέσω την πολιτική μου εμπειρία και την πολιτική μου διαδρομή ως παράδειγμα για το τι μπορεί η θέληση, η ικανότητα πρωτίστως, η θέληση και η αποφασιστικότητα, η έλλειψη φόβου, όταν θέλεις τελικώς να υπηρετήσεις μια αποστολή όπως είναι η πολιτική. Δείχνει προσήλωση. Ακριβώς. Δείχνει αφοσίωση, προσήλωση και διαρκή αγώνα, διαρκή προσπάθεια. Και ένα τελευταίο. Υπάρχει κάποιος κακοποιός που θα θέλετε να συλληφθεί επί των ημερών σας, και ποιος είναι αυτός? Κοιτάξτε, εγώ προσωπικές εμπάθειες, κακότητες. Όχι, ως στόχο το εννοώ, προς Θεού. Δεν έχω, έτσι. Δεν φέρω βάρη ψυχικά και σας το καταθέτω αυτό και ενώπιον των. Όχι, γιατί μπορεί να τον θεωρείτε είναι επικίνδυνο. Αλλά γιατί θεωρώ ότι υπάρχει, βεβαίως, υπάρχουν αρκετοί, δεν είναι μόνο ένας, αλλά θεωρώ ότι η πρώτη προτεραιότητα αυτή τη στιγμή, χωρίς να υποβαθμίσω μια σειρά, έχει να κάνει με τους δολοφόνους της Μαρφίν. Είναι μια ντροπή για το κράτος και για τη δημοκρατία αυτό. Το έλλειμμα. Είναι έλλειμμα ντροπή για το κράτος, για για την αστυνομία, και πρέπει να άρουμε αυτό το έλλειμμα πολύ γρήγορα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να ευχηθούμε και καλές γιορτές σε εκείνους που μας παρακολούθησαν. Καλές γιορτές σε όλους και καλή χρονιά.